παντελόνια που φοράς. Να τα τιμάς τα παντελόνια που φοράς. Εντάξει. Δεν μπορώ να μιλήσω. Δεν μπορείς να μου μιλήσεις. Δεν κάπνιζες, φίλε, κάπνιζε ή όχι? Κάπνιζε. Μπροστά ήμουνα και δεν κάπνιζε. Δεν κάπνιζε. Όχι. Τώρα να πάμε Έτσι θα Τι? πας μπροστά. Τι θα κάνω? Θα πας μπροστά. Σε μένα να μιλάς και λίγο καλύτερα, όχι πολλά. Εντάξει. Δεν σε ξέρω κι από χθες. Μαλάκι σημαίνει. Προσπαθώ να